Η αυτοκινητοβιομηχανία στην Αργεντινή του Περόν και το λαϊκιστικό όνειρο. Στις αρχές της δεκαετίας του 1950, η Αργεντινή βρισκόταν σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Ο πρόεδρος της, Χουάν Ντομίνγκο Περόν, οραματιζόταν μια χώρα αυτάρκη και βιομηχανικά ανεπτυγμένη, ικανή να σταθεί ανεξάρτητη από τις ξένες δυνάμεις. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο γεννήθηκε η ιδέα της δημιουργίας ενός εθνικού αυτοκινήτου που θα συμβόλιζε την πρόοδο και την αυτοδυναμία της Αργεντινής. Το 1951 ο Περόν ίδρυσε την Industrias Aeronáuticas Mecánicas del Estado, την λεγόμενη ΙΑΜΕ, μια κρατική εταιρεία με στόχο την ανάπτυξη της αεροναυτικής και μηχανικής βιομηχανίας της χώρας. Η φιλοδοξία ήταν τεράστια. Η δημιουργία ενός αυτοκινήτου που θα αντικατόπτριζε την εθνική υπερηφάνεια και θα προσέφερε στους Αργεντινούς ένα προσιτό μέσο μεταφοράς. Το όνομα Χουστιθιαλίστα επιλέχθηκε προς τιμή του πολιτικού κινήματος του Περόν, τονίζοντας την ιδεολογία της κοινωνικής δικαιοσύνης αλλά και της εθνικής κυριαρχίας. Ο περονισμός και η πολιτική εποχή. Ο Περόν δεν ήταν απλώς ένας πολιτικός που επιδίωκε την ανάπτυξη της βιομηχανίας. Ήταν ο ηγέτης που εισήγαγε μια νέα κοινωνική και πολιτική φιλοσοφία στην Αργεντινή, τον περονισμό. Ο περονισμός ήταν ένα σύνθετο σύστημα ιδεών που συνδύαζε τον λαϊκισμό με τη σοσιαλιστική οικονομική πολιτική, ενισχυμένο από τις κρατικές παρεμβάσεις και την ενδυνάμωση των εργατικών συνδικάτων. Ο Περόν επιθυμούσε την ανεξαρτησία της Αργεντινής από τις διεθνείς δυνάμεις και την οικοδόμηση μιας ισχυρής εγχώριας βιομηχανίας. Η πολιτική του επικεντρωνόταν στη διασφάλιση της κοινωνικής δικαιοσύνης, της επαγγελματικής ασφάλειας αλλά και της ευημερίας των εργατών. Αν και το εθνικό κράτος ενίσχυσε την κοινωνική πρόνοια και τα δικαιώματα των εργαζομένων, η πολιτική του Περόν προσέκρουε σε σημαντικές αντιφάσεις. Ενώ ο Περόν προωθούσε τη διανομή του πλούτου μέσω των κρατικών παρεμβάσεων και της βιομηχανικής ανάπτυξης, ταυτόχρονα ασκούσε αυταρχική πολιτική που περιόριζε τις πολιτικές ελευθερίες και τα δικαιώματα της αντιπολίτευσης. Ο Περόν ήθελε να δημιουργήσει έναν τρίτο δρόμο ανάμεσα στον καπιταλισμό και τον κομμουνισμό και η προσπάθεια αυτή περιλάμβανε τη στήριξη της εγχώριας παραγωγής και την περιορισμένη εξωτερική παρέμβαση. Τα μοντέλα του Χουστιθιαλίστα. Η σειρά Χουστιθιαλίστα περιλάμβανε διάφορα μοντέλα. Σεντάν 800, ένα οικογενειακό αυτοκίνητο με κινητήρα 800 κυβικών εκατοστών εμπνευσμένο από τα γερμανικά DKW. Pick-up και van, οχήματα σχεδιασμένα για επαγγελματική χρήση με έμφαση στην πρακτικότητα και την ανθεκτικότητα. Grand Sport, ένα σπορ κουπέ με αμάξωμα από ιαλοβάμβακα και κινητήρα Porsche 1500 κυβικών εκατοστών που παρουσιάστηκε στο σαλόνι αυτοκινήτου του Παρισιού, εντυπωσιάζοντας με τον καινοτόμο του σχεδιασμό. Το Rastrojero, ένα όχημα για το λαό. Παράλληλα με το Χουστιθιαλίστα, το ΙΑΜΕ ανέπτυξε το Rastrojero, ένα μικρό ημιφορτηγό σχεδιασμένο για αγροτική χρήση. Το Rastrojero, που παράχθηκε από το 1952 έως το 1979, έγινε ιδιαίτερα δημοφιλές στους αγρότες λόγω της ανθεκτικότητας και της οικονομίας του. Το όχημα αυτό αποτέλεσε παράδειγμα της προσπάθειας του Περόν να ενισχύσει την εγχώρια βιομηχανία και να προσφέρει πρακτικές λύσεις στις ανάγκες του λαού. Η προσπάθεια για την παραγωγή ενός εθνικού αυτοκινήτου δεν ήταν απλώς μια οικονομική πρωτοβουλία, αλλά συνδεόταν άμεσα με την πολιτική και κοινωνική στρατηγική του Περόν. Η πολιτική του στόχευε στην ενίσχυση της εθνικής κυριαρχίας, τη μείωση της εξάρτησης από ξένες δυνάμεις και τη δημιουργία ενός ισχυρού εσωτερικού μηχανισμού παραγωγής. Τα αυτοκίνητα Χουστιθιαλίστα και Rastrojero δεν ήταν απλά μέσα μετακίνησης. Ήταν σύμβολα της αργεντινής αυτοδυναμίας και υπερηφάνειας. Παρά τις υψηλές φιλοδοξίες, το πρόγραμμα αντιμετώπισε σοβαρά προβλήματα. Η έλλειψη τεχνογνωσίας, οι περιορισμένοι πόροι και η απουσία υποδομών οδήγησαν σε χαμηλή ποιότητα κατασκευής και υψηλό κόστος παραγωγής. Επιπλέον, η πολιτική αστάθεια και οι οικονομικές δυσκολίες της χώρας επιδίνωσαν περαιτέρω την κατάσταση. Μετά την ανατροπή του Περόν το 1955, το πρόγραμμα εγκαταλείφθηκε και τα εναπομείναντα οχήματα μετονομάστηκαν σε γκρατσιέλα από τη νέα κυβέρνηση σε μια προσπάθεια αποσύνδεσης από το περονικό παρελθόν. Η άνοδος της Industrias Kaiser Argentina, τη λεγόμενη ICA, και η συνεργασία με ξένες εταιρείες. Μετά την αποτυχία του ΙΑΜΕ, η Αργεντινή στράφηκε σε συνεργασίες με ξένες εταιρείες για την ανάπτυξη της αυτοκινητοβιομηχανίας της.
Το 1956 ιδρύθηκε η Industrias Kaiser Argentina, ICA, μια κοινοπραξία μεταξύ της αμερικανικής Kaiser Motors και της αργεντινικής κυβέρνησης. Η ICA παρήγαγε μοντέλο όπως το Kaiser Carabella, βασισμένο στο αμερικανικό Kaiser Manhattan, και το ICA Estanciera, μια εκδοχή του Willys Jeep Station Wagon. Αυτή η συνεργασία σηματοδότησε μια νέα εποχή για την αργεντινική αυτοκινητοβιομηχανία με την εισαγωγή ξένης τεχνογνωσίας και την ανάπτυξη τοπικής παραγωγής. Η οικονομική πολιτική του Περόν και οι επιπτώσεις της. Η βιομηχανική πολιτική του Περόν, αν και φιλόδοξη, είχε μεικτά αποτελέσματα. Η εστίαση στην κρατική παρέμβαση και ο έλεγχος της οικονομίας οδήγησαν σε αναποτελεσματικότητα και οικονομική στασιμότητα. Παρά τις παροδικές επιτυχίες, όπως η μείωση της ανεργίας και η ενίσχυση της εγχώριας κατανάλωσης, το συνολικό κόστος για το κράτος ήταν υψηλό. Οι υπερβολικές κρατικές δαπάνες, ο πληθωρισμός και οι περιορισμοί στις εισαγωγές δημιούργησαν ένα οικονομικό περιβάλλον δύσκαμπτο και ευάλωτο. Αυτό φάνηκε ξεκάθαρα όταν άρχισαν να εξαντλούνται τα συναλλαγματικά αποθέματα και οι εισαγωγές πρώτων υλών έγιναν δυσκολότερες, επηρεάζοντας τη λειτουργία ακόμα και των πιο φιλόδοξων βιομηχανικών project όπως το ΙΑΜΕ. Περονισμός, ο λαϊκισμός και η αυτοκρατορία του λαού. Ο Περόν κυβέρνησε με το σκεπτικό του λαϊκισμού, ενός πολιτικού κινήματος που αποσκοπούσε στην ενίσχυση των χαμηλότερων κοινωνικών τάξεων όπως των εργατών και των αγροτών. Η έννοια του χουστιθιαλίσμου προώθησε την κοινωνική δικαιοσύνη και την οικονομική ισότητα, ενώ το κράτος υπήρξε ο βασικός φορέας ανάπτυξης της εθνικής οικονομίας. Παρά τη λαϊκή στήριξη και τις κοινωνικές του επιτυχίες, ο Περόν ανέπτυξε έναν αυταρχικό τρόπο διακυβέρνησης. Περιορίστηκαν οι πολιτικές ελευθερίες, ενώ οι αντίπαλοι του καθεστώτος αντιμετώπισαν καταπιέσεις και διώξεις. Το τέλος του ονείρου και η συμβολική υποχώρηση. Όταν ο Περόν ανατράπηκε το 1955 από στρατιωτικό πραξικόπημα, ό,τι έφερε το όνομά του θεωρήθηκε πολιτικά τοξικό. Έτσι, τα χουστιθιαλίστα διαγράφηκαν από την παραγωγή, οι γραμμές παραγωγής εγκαταλείφθηκαν ή μετατράπηκαν για άλλες χρήσεις και τα οχήματα που είχαν απομείνει μετονομάστηκαν. Όχι για τεχνικούς λόγους, αλλά για ιδεολογικούς. Ήταν μια απόπειρα να σβηστεί το αποτύπωμα του Περόν από τους δρόμους της χώρας. Σήμερα, λιγοστά χουστιθιαλίστα και ραστροτζέρο σώζονται και αναπαλαιώνονται από συλλέκτες, μουσεία αλλά και ρομαντικούς. Όχι μόνο σπάνια τεχνολογικά δείγματα, αλλά ως μάρτυρες μιας εποχής που ήθελε και προσπάθησε να χτίσει κάτι μοναδικό από το μηδέν. Η ιστορία τους αποτυπώνει τη σύγκρουση μεταξύ ενός οράματος για εθνική ανεξαρτησία και την πραγματικότητα των περιορισμένων πόρων και των πολιτικών αναταράξεων. Τα χουστιθιαλίστα και το ραστροτζέρο ήταν κάτι περισσότερο από αυτοκίνητα. Ήταν σύμβολα των μεγάλων φιλοδοξιών και των δύσκολων αγώνων της χώρας κατά τη διάρκεια του περονισμού. Αν και το όνειρο της δημιουργίας ενός εθνικού αυτοκινήτου απέτυχε, τα οχήματα αυτά παραμένουν ζωντανά ως μαρτυρίες της προσπάθειας να αναδειχθεί μια νέα πορεία για την Αργεντινή. Ο αντίκτυπος του περονισμού στην Αργεντινή και την πολιτική κουλτούρα. Ο περονισμός, με τη μορφή που πήρε την εποχή του Χουάν Περόν, άφησε ένα ανεξίτηλο σημάδι στην πολιτική κουλτούρα της Αργεντινής. Παρά τις αντιφάσεις του, την αυταρχική διακυβέρνηση που συνυπήρχε με την κοινωνική δικαιοσύνη, ο περονισμός συνεχίζει να διαμορφώνει τη σύγχρονη πολιτική σκηνή της χώρας. Η πίστη στην κοινωνική δικαιοσύνη, η πίστη στο κράτος ως καθοδηγητής της οικονομικής ανάπτυξης και η ανάγκη για λαϊκή υποστήριξη εξακολουθούν να είναι θεμελιώδη στοιχεία του πολιτικού λόγου στην Αργεντινή, τόσο από υποστηρικτές όσο και από επικριτές του Περόν. Η περίοδος του Περόν, αν και συνδεδεμένη με το όραμα ενός ισχυρού και αυτάρκη κράτους, υπήρξε ιδιαίτερα πολλωμένη. Η πολιτική του υπήρξε εξαιρετικά δημοφιλής στους εργαζόμενους και στις λαϊκές τάξεις, οι οποίες είδαν βελτίωση στις συνθήκες εργασίας και κοινωνική στήριξη, αλλά συναντήθηκε με ισχυρή αντίδραση από τη σελίτ, το στρατό και τις πολυεθνικές επιχειρήσεις που είδαν τις πολιτικές του ως απειλή για τα συμφέροντά τους. Ο αντιπροσωπευτικός χαρακτήρας του περονισμού και η έμφαση στο λαϊκισμό, χωρίς όμως πάντα την πλήρη στήριξη των μεσαίων τάξεων, οδήγησαν σε πολιτική αστάθεια και τελικά στην πτώση του καθεστώτος το 1955. Η ανατροπή του Περόν από το στρατιωτικό πραξικόπημα σηματοδότησε την αρχή μιας περίοδου πολιτικής αστάθειας για την Αργεντινή. Παρά την ανατροπή του, η ιδεολογία του Περόν και το κίνημά του
παρέμειναν ζωντανά μέσα στην πολιτική ζωή της χώρας. Ο περονισμός αναδείχθηκε σε κεντρική πολιτική δύναμη, με το κίνημα του Περόν να καθορίζει τις πολιτικές εξελίξεις για πολλές δεκαετίες μετά την αποχώρηση του Περόν από την εξουσία. Η προσπάθεια της Αργεντινής να δημιουργήσει ένα εθνικό αυτοκίνητο την εποχή του Περόν, παρόλο που απέτυχε σε πολλές από τις φιλοδοξίες της, παραμένει μία από τις πιο ενδιαφέρουσες και πολύπλοκες και περίπλοκες προσπάθειες βιομηχανικής αυτονομίας που έγιναν στην ιστορία της Λατινικής Αμερικής. Η ιδέα του Χουστιθιαλίστα ήταν άμεσα συνδεδεμένη με τον πολιτικό και κοινωνικό αγώνα του Περόν και τα οχήματα αυτά αποτέλεσαν εργαλεία προπαγάνδας αλλά και σύμβολα μιας νέας εποχής για την Αργεντινή. Παρά τις οικονομικές και πολιτικές αντιφάσεις που οδήγησαν στην αποτυχία του προγράμματος, το γεγονός ότι αυτή η προσπάθεια αναβιώνει σε ιστορικά κείμενα και έργα τέχνης δείχνει τη διαρκή επίδραση του περονισμού στην πολιτική αλλά και κοινωνική κουλτούρα της χώρας. Το όραμα του Περόν για την Αργεντινή, αν και αμφιλεγόμενο, είχε έναν ισχυρό αντίκτυπο. Η ανάγνωση του περονισμού και της αυτοκινητοβιομηχανίας της εποχής του αναδεικνύει τη σύνδεση μεταξύ πολιτικής και τεχνολογίας, μεταξύ κοινωνικής δικαιοσύνης και βιομηχανικής ανάπτυξης. Η Αργεντινή, ακόμα και σήμερα, διαπραγματεύεται την κληρονομιά του Περόν με τρόπο που αποδεικνύει ότι τα οράματα για έναν καλύτερο κόσμο, όσο δύσκολα και αν είναι, αφήνουν πίσω τους ανθεκτικά αποτυπώματα στην ιστορία.